ΕΡΤ, Δίκτυο Δυτικής Μακεδονίας. Μια αγκαλιά τραγούδια. Επιμέλεια Λένα Ελευθερίου. Κόκκινος ο ορίζοντας κι η θάλασσα ατλαζεί. Η μέρα ζωγραφίζοντας βίλα μας πλησιάζει. Κόκκινος ο ορίζοντας κι ο πόνος δάκρυ βγάζει. Αντέξες και ξεπέρασες του χωρισμού τη δεινή. Στην αγκαλιά μου κούρνιασες γυρεύοντας γαλήνη. Στην αγκαλιά μου κούρνιασες να ξεχαστεί εκείνη. Κόκκινος ο ορίζοντας, ο έρωτας καραβί. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Ξεκίνησε αρμενίζοντας ο πόθος μας να ανάβει. Κόκκινος ο ορίζοντας κι η μέρα να καλπάζει. Κόκκινος ορίζοντας και η ζωή να αλλάζει. Και έρχονται κάτι τέτοια τραγούδια που σε ταξιδεύουν, σε πάνε σε κόσμους μαγικούς και αυτή είναι η χρήση του τραγουδιού, να σε παίρνει μαζί της και να σε παίρνει από το χέρι και να σε ταξιδεύει. Θάλασσα Ατλάζει λοιπόν, ένα τραγούδι της Έλενας Σολομού από τον δίσκο της «Ένα πιάνο, μια φωνή». Έτσι ξεκινήσαμε τη σημερινή μας εκπομπή, 16 τα λεπτά που έχουν περάσει από τις 12. Καλό μεσημέρι σε όλους. Νίκος Δούγλας μαζί μας στη ρύθμιση του ήχου από το στούντιο της Φλόρινας, Γιάννης Κάτανος από το στούντιο της Κοζάνης, Λένα Ελευθερίου στο μικρόφωνο και τις μουσικές επιλογές. Και έχω τη χαρά και τη τιμή, την ερμηνεύτρια του τραγουδιού που ακούσαμε, να την έχω στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μου γραμμής για να μιλήσουμε για αυτή την καινούρια δισκογραφική δουλειά. Έλενα Σολομού, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, καλό μεσημέρι. Πόσο ωραία μας ταξίδεψε αυτό το τραγούδι που ακούσαμε, τι χρώματα, τι αρώματα, τι θάλασσες έβαλε στις σκέψεις μας. Ναι, είναι γεγονός ένα υπέροχο τραγούδι, το οποίο το είπα σε πρώτη εκτέλεση. Είναι σε στίχους του Παναγιώτη Ξανθόπουλου και μουσική του Νίκου Πιπέρη. Γράφτηκε για μένα και γράφτηκε πραγματικά με πολύ αγάπη και πολύ μεράκι. Ο κύριος Ξανθόπουλος δεν είναι απλός στιχουργός, είναι ένας ποιητής και λογοτέχνης. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έβαλε όλη αυτή τη μαγεία του και την αγάπη του για τη θάλασσα μέσα σε αυτό το τραγούδι. Τώρα όταν τρεις άνθρωποι έχουν ταλέντο και ενώνουν τις δυνάμεις τους, το αποτέλεσμα δεν μπορεί να μην είναι εξαιρετικό και είναι εξαιρετικός όλος ο δίσκος, γιατί το άκουσα όλο ένα-ένα από το πρωί και πραγματικά σε κάθε τραγούδι, γιατί υπάρχουν και διασκευές μέσα και εκτελέσεις καινούριες, βρήκα αυτή τη μαγεία. Βρήκα τη μαγεία της μουσικής, βρήκα τη μαγεία της ερμηνείας, βρήκα τη μαγεία που έχει κάθε τραγούδι ξεχωριστά.
Να είστε καλά, σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Είναι γεγονός ότι αυτός ο δίσκος έγινε με πολύ μεγάλη αγάπη, πάρα πολύ μεγάλη αγάπη, για όλα τα τραγούδια, για όλο το υλικό. Ήταν ένα δώσιμος ψυχής, μια κατάθεση ψυχής. Και χαίρομαι πολύ που αυτό βγαίνει στο αποτέλεσμα. Και βέβαια φαίνεται ότι ένας άνθρωπος ασχολείται πολλά χρόνια με τη μουσική και διαβάζω στο βιογραφικό σας, κυρία Σολομού, ότι πραγματικά από πολύ πολύ μικρό παιδάκι μπήκατε σε αυτό το μονοπάτι και σίγουρα σας οδήγησε κάτι εκεί, γιατί από ό,τι άκουσα και στις συνεντεύξεις που δώσατε στους συναδέλφους μου από άλλες πόλεις, λέτε ότι πάντα τραγουδούσατε. Βέβαια, αφού και το κλάμα μου ήταν τραγούδι, όπως έλεγε η μαμά μου. Πολύ ωραίο αυτό, γιατί μόνο του σε οδηγεί, η κατάσταση μόνο της οδηγεί εκεί, οπότε ξέρεις και εσύ τι θα κάνεις. Ξέρεις πού να προσανατολιστείς. Ναι, βεβαίως. Απλώς τα πράγματα δεν είναι πάντα έτσι ονειρικά. Δηλαδή, εγώ βέβαια ξεκίνησα από το πιάνο σαν σπουδές. Και μετά προχώρησε το τραγούδι, γιατί έτσι κι αλλιώς για να μπορέσεις να κάνεις μαθήματα τραγουδιού πρέπει πρώτα να έχει σχηματιστεί το σώμα. Αλλά αυτό βέβαια δεν με εμπόδιζε ποτέ να τραγουδάω. Έτσι ακριβώς. Και είναι και ένας τρόπος έκφρασης, νομίζω, και εσείς που έχετε αυτή τη δυνατότητα να εκφράζετε είτε το πόνο σας, είτε τη χαρά σας, τον προβληματισμό σας. Είστε χαρισματικοί άνθρωποι, γιατί άλλοι άνθρωποι ψάχνουν διέξοδο για να τα εκφράσουν όλα αυτά και πολλές φορές και δεν βρίσκουνε. Ναι, οι καλλιτέχνες έχουμε αυτή την ευκολία, να το πω έτσι, αυτή τη δυνατότητα. Βέβαια, πρέπει να σας πω ότι αυτή είναι μία πλευρά. Δηλαδή, βεβαίως έχουμε έναν τρόπο, έχουμε μία διέξοδο, μπορούμε να εκφραζόμαστε και είναι πολύ, πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό, δεν το αρνούμε. Απ' την άλλη πλευρά, μας κάνει πιο ευαίσθητους αυτό. Και τείνει στην εποχή μας αυτό να γίνει και λίγο ελάττωμα, το να είμαστε ευαίσθητοι, αν και νομίζω ότι συμπεριλαμβάνεται στα χαρίσματα που έχει κανείς, η ευαισθησία δηλαδή και η ευαίσθητη ματιά που βλέπει τα γεγονότα. Παρ' όλα αυτά, ναι, η πολλή ευαισθησία βλέπουμε ότι βλάπτει σοβαρά την υγεία και την υγεία τη ψυχική περισσότερο. Η αλήθεια είναι αυτή. Ναι, είναι έτσι. Έτσι είναι. Για τις μέρες μας ιδιαίτερα, ναι. Ωραία. Έχετε όμως, βλέπω, και μια διδακτική ικανότητα, δηλαδή αυτό που έχετε εισπράξει εσείς, τη μαγεία της μουσικής και της ερμηνείας, να την μεταλαμπαδεύετε και στα μικρότερα παιδιά. Είστε και δασκάλα φωνητικής, αν δεν κάνω λάθος, και πιάνου. Ναι. Εγώ έχω κάνει μια καριέρα σολιστική μεγάλη, στην κλασική μουσική, στον τομέα του πιάνου. Και βεβαίως τα τελευταία χρόνια απλώς έχει αρχίσει να χρησιμοποιώ, αν θέλετε, μέσα στην καριέρα να έχω τοποθετήσει και το τραγούδι και την πορεία αυτή. Πάρα πολλά χρόνια διδάσκω και πιάνο, διδάσκω και τραγούδι. Αγαπάω πάρα πολύ τα παιδιά και νιώθω πάρα πολύ όμορφο όταν είμαι μαζί τους. Προσπαθώ λοιπόν όλη αυτή την αγάπη που νιώθω εγώ για τη μουσική, για το πιάνο και για το τραγούδι, να την περάσω σε αυτά. Γιατί πραγματικά, για να έρθω στην προηγούμενη, να το συνδέσω με το προηγούμενο που λέγαμε, έχουν απόλυτη ανάγκη τα παιδιά από μια διέξοδο σε αυτές τις δύσκολες περιόδους που ζούμε. Οπότε θεωρώ ότι πραγματικά τους προσφέρω ένα δώρο. Ακριβώς. Να το πω έτσι. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Αυτό είναι αλήθεια και βλέπω ότι είμαστε και μια ιδιαίτερα μουσική χώρα, γιατί έχουμε πάρα πολύ καλές φωνές, πάρα πολύ ταλαντούχα παιδιά και είναι καλό έτσι σπουδαίοι δάσκαλοι να μπορέσουν να μεταδώσουν τις γνώσεις τους. Είναι για ένα μεγάλο σχολείο για αυτά, να παίρνουν το κάθε καλό από το κάθε δάσκαλο ξεχωριστά. Βεβαίως, γιατί ο καθένας έχει να προσφέρει άλλα πράγματα. Λοιπόν, μιλήσαμε για τον ελληνόφωνο, αν και δεν ακούσαμε ολόκληρα τα τραγούδια. Και γιατί λέω ελληνόφωνο, γιατί υπάρχει και ένας ακόμα δίσκος, γιατί εσείς μας στείλατε 2 δείγματα της δουλειάς σας, εξίσου όμορφα. Έχετε κάνει και έναν δίσκο, ο οποίος είναι σε ξένη γλώσσα, είναι στα γαλλικά. Γιατί στα γαλλικά, θα ρωτούσα εγώ αρχικά. Είναι μια γλώσσα που σας είναι ερωτική, καταρχήν η γλώσσα, είναι αλήθεια αυτό. Είναι μια γλώσσα που σας ενέπνευε πάντα, ήταν μέσα στις σπουδές σας? Είναι φυσικά μια ερωτική γλώσσα και επειδή εγώ τραγουδάω πολύ για τον έρωτα, ήταν λογικό να είναι συνδεδεμένη, αλλά είναι και μέσα στις σπουδές μου. Εγώ γαλλικά διδάχτηκα από τον παππού μου. Ο παππούς μου ήταν καθηγητής αγγλικών και γαλλικών και μάλιστα γαλλικά είχε σπουδάσει στη Γαλλία σε πανεπιστήμιο. Και αυτός μου έμαθε γαλλικά. Οπότε λοιπόν τα γαλλικά ήταν από πολύ μικρή ηλικία μέσα στην καθημερινότητά μου.
Και από μια ηλικία και μετά ο παππούς ζούσε και μαζί μας στο σπίτι, οπότε καταλαβαίνετε ότι μου ήταν πάρα πολύ οικία και τρόπος έκφρασης μέσα από τη γαλλική γλώσσα μου ήταν πολύ οικείος. Δεν συνέβη το ίδιο με τα αγγλικά, φαντάζομαι, ή έχετε σκοπό στο μέλλον να τραγουδήσετε και σε αγγλικό στίχο? Δεν απορρίπτω τίποτα. Αλλά δεν συμβαίνει το ίδιο με τα αγγλικά. Είναι άλλη ατμόσφαιρα. Η αλήθεια είναι ότι το γαλλικό τραγούδι έχει μια ατμόσφαιρα από μόνο του. Και κάνοντας μια έτσι, άκουσα πάλι όλο το δίσκο, ένα-ένα τα τραγούδια, έμεινα σε κάτι που έτσι μου θυμίζει κάτι από το παρελθόν, έχει μια νοσταλγία για μένα, για τα δικά μου τα αυτιά, και θα ήθελα να τη μοιραστώ και με τον κόσμο, οπότε θα βάλουμε μια ανωτελεία στην κουβέντα μας, να ακούσουμε το γαλλικό τραγούδι αυτό από την ερμηνεία της Έλενα Σολομού και συνεχίζουμε αμέσως μετά. Dans tes bras, tout doux, l'amour est tout, douce c'est ma fille, ma vie près de toi. Bleu, bleu, l'amour est bleu, berce mon cœur amoureux. Bleu, bleu, l'amour est bleu, bleu comme le ciel qui joue dans tes yeux. Tu t'en vas, gris, gris, le ciel est gris, tombe la pluie quand tu n'es plus là. Le vent gémit, pleure le vent lorsque tu t'en vas. Le vent maudit, pleure mon cœur quand tu n'es plus là. Tu reviens, bleu, bleu, l'amour est bleu, l'amour est bleu quand tu prends ma main. Fou, fou, l'amour est fou, fou comme toi et fou comme moi. Bleu, bleu, l'amour est bleu, l'amour est bleu quand je suis à toi. Je suis à toi. Μη μου πείτε ότι δεν γέμισε με νοσταλγία ο χώρος στον οποίο βρίσκεστε και μη μου πείτε ότι δεν γέμισε και με μαγεία επίσης. Εμένα τουλάχιστον αυτό το τραγούδι με εντυπωσίασε και γι' αυτό ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας. Και την Έλενα Σολομού, η οποία το ερμήνευσε και παίζει και πιάνο ταυτόχρονα, την έχω πάντα στην τηλεφωνική μου γραμμή και παρουσιάζουμε μαζί τους δύο δίσκους της. Αυτό το τραγούδι πώς λέγεται, κυρία Σολομού? L'amour est bleu. Ο έρωτας είναι μπλε. Και μάλιστα μου έκανε εντύπωση που το συνδυάσατε με τη θάλασσα. Αντλάζει, γιατί και η θάλασσα είναι μπλε. Ακριβώς. Το L'amour est bleu, το τραγούδι αυτό που ακούσατε, είναι σε στίχους του Pierre Cour και μουσική του André Pop. Είναι ένα πολύ γνωστό τραγούδι, πάρα πολύ γνωστό τραγούδι, και είναι από τα τραγούδια που λέω σε δεύτερη εκτέλεση. Βέβαια, η λογική και αυτουνού του μουσικού άλμπουμ, όμως και του πρώτου, είναι να είναι κάποια τραγούδια σε πρώτη εκτέλεση και κάποια σε δεύτερη εκτέλεση. Και έχει και ένα τίτλο αυτός ο δίσκος.
Βεβαίως. Είναι μια Vendôme. Μια νύχτα. Είναι στη Vendôme. Ναι. Είναι μια μεγάλη πλατεία του Παρισιού αυτή. Ακριβώς. Που έχει μέσα μαγαζιά πάρα πολύ διάσημα. Και γι' αυτό πήρε και το όνομα μια νύχτα στη Vendôme. Δηλαδή κάνουμε μια βόλτα το βράδυ εκεί και απολαμβάνουμε. Αυτό είναι το σκεπτικό της. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, το μεγαλείο τώρα βέβαια είναι και δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο, φαντάζομαι ότι είναι δύσκολο, να ερμηνεύετε ενώ παίζετε πιάνο. Που έχετε την προσοχή σας περισσότερο δηλαδή στο να παίξουμε σωστά τη μουσική, στο να ερμηνεύσουμε σωστά το τραγούδι. Φαντάζομαι ότι είναι κάτι ιδιαίτερης δυσκολίας. Κοιτάξτε, γενικά βλέπω ότι οι μαθητές, με το πω έτσι, έχουν δυσκολία σε αυτό όταν το κάνουν. Αλλά για μένα δεν υπήρχε δυσκολία. Το έκανα από πολύ μικρή και με μεγάλη φυσικότητα. Οπότε μου είναι πάρα πολύ εύκολο. Μην σας πω ότι νιώθω και πολύ άνετα όταν παίζω εγώ, όταν συνοδεύω τον εαυτό μου, γιατί μπορώ να ταιριάξω απόλυτα. Δεν έχω δηλαδή κάποιον συνοδό που πρέπει να με ακολουθεί και αν θα με πιάσει εκείνη την ώρα που εγώ μπορεί να θελήσω να εκφραστώ με ένα συγκεκριμένο τρόπο ή με έναν άλλο τρόπο, θα το αντιληφθεί, δεν θα το αντιληφθεί. Ενώ όταν συνοδεύω μόνο με τον εαυτό μου, εκφράζομαι απόλυτα και συγχρονισμένα. Παρότι ένα πιάνο για φωνή είναι αρκετά για να μας δώσουν ένα γεμάτο ήχο, η αλήθεια είναι, θα σας ρωτούσα εάν έχετε σκεφτεί να κάνετε κάτι με περισσότερα μουσικά όργανα, με συναδέλφους σας, να ερμηνεύσετε δηλαδή τραγούδια όπως τα ερμηνεύουν οι υπόλοιποι. Βεβαίως, είμαι ανοιχτή σε κάθε πρόταση, με μεγάλη μου χαρά. Θεωρώ ότι η συνεργασία είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και μπορεί να σε προχωρήσει, να σε φέρει σε άλλα επίπεδα, αρκεί να μπορεί να είναι ένα δεμένο σχήμα. Δηλαδή, οι συνεργάτες να μπορούν να ταιριάζουν πάρα πολύ στη μανταλιτέ τους και να μπορούν να συνεργαστούν πολύ καλά μεταξύ τους. Και εκεί συνήθως υπάρχουν κάποια θέματα. Και ιδίως στους καλλιτέχνες. Πώς πήγε το καλοκαίρι, η αλήθεια, κυρία Σολομού? Επικοινωνήσατε τα τραγούδια σας με τον κόσμο, κάνατε μουσικές εκδηλώσεις σε χώρους που σας αρέσουν και με ανθρώπους που αγαπάτε και σας αγαπάνε? Πάντα μ' αρέσει να έρχομαι σε επαφή σε ζωντανές εμφανίσεις, γιατί είναι η πραγματική επαφή εκεί με τον κόσμο. Και γίνανε κάποια πράγματα βέβαια, αλλά πιο πολύ είχαμε κάποιες παρουσιάσεις που ακούσατε και εσείς, κάποιες συνεντεύσεις και μέσω ΕΡΤ. Στη Πελοπόννησο περισσότερο σας είδα να δραστηριοποιήσετε, καλοκαίρι κιόλας, εκεί χτυπάει έτσι στις θάλασσες η καρδιά της Ελλάδας και βέβαια πολύ ωραία παρουσίαση κάνατε και στο δεύτερο πρόγραμμα, μια πιο ολοκληρωμένη, μια πιο ολοκληρωμένη, την οποία και εκείνη άκουσα. Βέβαια εκεί παρουσιάσατε έτσι περισσότερα τραγούδια, εμείς έχουμε λιγότερο χρόνο και ως εκπομπή, όμως είναι χαρά και τιμή και έστω και αυτό που ακούμε το δείγμα και μπορούμε να το επικοινωνούμε και με τον κόσμο και να δείχνουμε ανθρώπους που κάνουν τη διαφορά, γιατί αυτή είναι και η σχέση που έχει η ΕΡΤ γενικότερα με τους ακροατές της. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είχατε κάθε καλή διάθεση και ζητήσατε να κάνουμε αυτή την συζήτηση. Ήταν και μεγάλη χαρά για μένα και μεγάλη τιμή. Δεν κλείνω τις πόρτες σε κανέναν καλλιτέχνη που έχει τραγούδι όμορφο να μας παρουσιάσει. Και έτσι πρέπει να γίνεται, γιατί πρέπει να ακούγονται και φωνές που τα άλλα ραδιόφωνα τις απορρίπτουν. Έτσι γίνεται συνήθως. Λοιπόν, εγώ έχω να σας πω ότι μ' άρεσε περισσότερο ο ελληνόφωνος δίσκος, αν και και τα γαλλικά μου αρέσανε πολύ. Και αυτό γιατί άκουσα μέσα τραγούδια τα οποία με συνδέσανε και με το παρελθόν μουσικά. Γιατί έχει τραγούδια που όλοι έχουμε αγαπήσει. Ναι, γεγονός. Είναι πολλά τραγούδια σε δεύτερες εκτελέσεις. Και στο πρώτο δηλαδή και στο δεύτερο, αλλά που σας είπα είναι η λογική αυτή. Αλλά ναι, είναι κάποια πραγματικά πολύ τρυφερά τραγούδια, τα οποία θα έλεγα ότι εμείς οι λίγο πιο μεγάλοι, να το πω έτσι, τα τραγουδάγαμε πολύ και τα αγαπούσαμε πάρα πολύ, που τώρα δεν πολύ ακούγονται, θα έλεγα. Και επίσης μου έκανε εντύπωση πως ένα λαϊκό άκουσμα, όπως αυτό το οποίο θα κλείσει την εκπομπή μας, το «Τι σου έκανα και πίνεις», το οποίο είναι, όπως ξέρουμε όλοι, ένα τραγούδι έτσι πιο λαϊκό, το φέρατε εσείς και το κάνατε πολύ διαφορετικό και μου έκανε φοβερή εντύπωση αυτό, όταν το είδα δηλαδή να συμπεριλαμβάνετε στον δίσκο σας.
Ναι, τα τραγούδια που τραγουδάω τα περνάω μέσα από το δικό μου φίλτρο, από τη δική μου ψυχή, από τη δική μου μανταλιτέ, που είναι ενός κλασικού μουσικού τώρα, εντάξει, γιατί είμαι κλασική μουσικός. Και στην πορεία μου και στην μόρφωσή μου. Οπότε λοιπόν τα περνάω μέσα από τη δική μου μανταλιτέ, μέσα από το δικό μου φίλτρο και τα παρουσιάζω με τρόπο που εκφράζουν εμένα, χωρίς όμως να αλλοιώνω τα βασικά του στοιχεία, σεβόμενοι πάντα δηλαδή τους δημιουργούς. Έτσι λοιπόν, βέβαια αυτό, να το κάνουμε χωρίς να το χαλάμε το τραγούδι, και έτσι εσείς το φέρατε στα μέτρα σας και στα μέτρα του πιάνου και της φωνής με το καλύτερο τρόπο, και νομίζω ότι και οι συντελεστές του τραγούδιου θα νιώθουν υπερήφανοι ακούγοντας αυτή την εκτέλεση, έτσι και αλλιώς. Θα είναι και το τραγούδι που θα κλείσει την κουβέντα μας, γιατί εμείς κάθε Παρασκευή, όπως σας είπα και στη συνεννόηση που είχαμε, παίζουμε έτσι νοσταλγικά τραγούδια, οπότε θα συνδέσει το πνεύμα της εκπομπής της σημερινής, αφού θα ήθελα να σας ρωτήσω όμως αν έχετε σχέδια για το χειμώνα που έρχεται. Βεβαίως, είναι μια εποχή τώρα που στείλουμε, είναι η περίοδος που στείλουμε τα σχέδιά μας για ζωντανές εμφανίσεις και μόνιμο, αλλά και σε συνεργασία με διάφορους λόγιους συνεργάτες που έχω, οι οποίοι είναι συγγραφείς ή ποιητές, και κάνουμε και πολύ ωραίες μουσικοποιητικές βραδιές, μουσικολογοτεχνικές. Σε προσεγμένους φαντάζομαι χώρους και με ένα κοινό που σας ακολουθεί. Κάνετε μια ατμόσφαιρα χειμωνιάτικη, διαφορετική, για έναν άνθρωπο που θέλει έτσι να ακούσει τραγούδια και να μπει σε μια εσωτερικότητα, ίσως να απολαύσει διαφορετικά τα τραγούδια που αγαπά. Είναι μια πρόταση διαφορετική πραγματικά. Και δισκογραφικά? Δισκογραφικά προς το παρόν κοιτάω να προωθήσω αυτά τα δύο μουσικά που έχω κάνει, και έχω σκέψεις για κάτι τρίτο, αλλά είναι ακόμα στα σκαριά. Για στίχους ή μουσική, αφού είστε μουσικός, έχετε σκεφτεί να φτιάξετε, να δημιουργήσετε μόνοι σας κάποια ακούσματα? Κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι, το ταλέντο μου, αν θέλετε, η ευκολία μου, η κλίση μου δεν είναι στο να συνθέτω ή να συγγράφω. Είναι στο να παίρνω το έργο κάποιου άλλου που βέβαια με ιντριγκάρει, μου αρέσει, με αγγίζει, και να το ερμηνεύω. Οπότε εκεί θα σταθείτε γενικά, και μπορεί κάτι να σας προκύψει στο μέλλον και να το δούμε, γιατί φαντάζομαι ότι θα ξαναμιλούσαμε αν θα είχατε μια ακόμα δισκογραφική δουλειά, οπότε δεν θα με εντυπωσίαζε να δω και κάτι δικό σας. Πραγματικά νομίζω ότι μπορείτε να το κάνετε. Θα το δούμε αυτό, δεν ξέρει κανείς ποτέ. Λοιπόν, εύχομαι να πάνε καλοτάξιδα καταρχήν τα τραγούδια και των δύο δίσκων. Καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε το χειμώνα που έρχεται, και εύχομαι να μας δώσετε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σε εσάς εύχομαι τα καλύτερα, καλά κουράγια και καλή συνέχεια σε όλες τις εκπομπές που κάνετε, που πάντα τις απολαμβάνω. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ. Σας ευχαριστώ και εγώ για τη φιλοξενία. Τι σου κάνα και πίνεις τσιγάρο στο τσιγάρο, κι είναι τα πίκρα σου μάτια στο πάτωμα καρδιά. Πες μου για δε μ' αφήνεις με δυο φίλια να πάρω απ' τα θολά σου ματιά τη μαύρη συννεφιά. Πες μου για δε μ' αφήνεις με δυο φίλια να πάρω απ' τα θολά σου ματιά τη μαύρη συννεφιά. Οι πόνοι που σε σφάζουν, πόνοι διπλή για μένα, στα
μοιάζουν στην καρδιά μου τα δάκρυα που κλαις. Να ξέρεις πως παράζουν τα μέσα μου για σένα, που στέκεσαι μακριά μου και λόγο δεν μου λες. Να ξέρεις πως παράζουν τα μέσα μου για σένα, που στέκεσαι μακριά μου και λόγο δεν μου λες. Αυτό εννοούσε η Έλληνα Σολομού, ότι πήρε ένα λαϊκό τραγούδι, το φίλτραρε εσωτερικά και το έφερε σε εμάς με πιο κλασικό τρόπο, με μια φωνή και με ένα πιάνο, όπως είναι και ο τίτλος του δίσκου της, ένα πιάνο, μια φωνή. Ένα τραγούδι που όλοι έχουμε αγαπήσει, λίγο διαφορετικά.